Ότι τα πράγματα δεν βαίνουν κατευχήν στην απικία, δεν μένει ελαχίστη αμφιβολία. Και μόλο που οπωσούν τραβούμε μπρος, ίσως καθώς νομίζουν ούκο λίγοι, να έφθασε ο καιρός να φέρουμε πολιτικό αναμορφωτή. Όμως το πρόσκομα και η δυσκολία είναι που κάμνουνε μια ιστορία μεγάλη, κάθε πράγμα, οι αναμορφωτέ αυτοί. Ευτύχημα θα ήταν αν ποτέ δεν τους χρειάζονταν κανείς. Για κάθε τι, για το παραμικρό ρωτούνε και εξετάζουν και ευθύς στο νου τους ριζικές μεταρρυθμίσεις βάζουν με την απέτηση να εκτελεσθούν άνευ αναβολής. Έχουνε και μια κλίση στες θυσίες. Παραιτηθείτε από την κτήση σας εκείνη. Η κατοχή σας είναι επισφαλής. Οι τέτοιες κτήσεις ακριβώς βλάπτουν τες απικίες. Παραιτηθείτε από την πρόσοδον αυτή και από την άλληνα, την συναφή και από την τρίτη τούτην ως συνέπεια φυσική. Είναι μεν ουσιώδης, αλλά τι να γίνει, σας δημιουργούν μια επιβλαβή ευθύνη. Κι όσο στον έλεγχο τους προχωρούνε, βρίσκουν και βρίσκουν περιττά και να παυθούν ζητούνε, πράγματα που όμως δύσκολα τα καταργεί κανείς. Κι όταν με το καλό τελειώσουνε την εργασία και ορίσαντες και περικόψαντες το παν λεπτομερώς, απέλθουν, παίρνοντας και τη δικαία μισθοδοσία, να δούμε τι απομένει πια μετά τόση δεινότητα χειρουργική. Ίσως δεν έφθασεν ακόμη ο καιρός. Να μη βιαζόμεθα, είναι επικίνδυνον πράγμα η βία. Τα πρόωρα μέτρα φέρνουν μεταμέλεια. Έχει άτοπα πολλά βεβαίως και δυστυχώς η απικία. Όμως υπάρχει τι το ανθρώπινον χωρίς ατέλεια. Και τέλος πάντων, να τραβούμε μπρος.